Θέλω να πω και να ευχαριστήσω όλους ως ανάδοχος εταίρος του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου για τη συμβολή σας στην προσπάθεια μας αυτή, την κοινή μας προσπάθεια. Θέλω να πω ότι το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου μέσα από αυτήν την εμπειρία είναι πλέον το μόνο μηντιακό συγκρότημα το οποίο έχει στη διάθεση του περιβαλλοντικούς δημοσιογράφους. Αυτό είναι κάτι που μας τιμά και είναι κάτι πάνω στο οποίο θα επενδύσουμε και με τη δική σας συμβολή. Να πω ότι οι τέτοιες προσπάθειες δεν τελειώνουν ποτέ. Συνεχίζουμε μέσα από το νέο μας ανανεωμένο πρόγραμμα, το οποίο θα έχετε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε από την 1η του Οκτωβρίου, να διαπιστώσετε ότι συνεχίζεται η προσπάθεια ευαισθητοποίησης μέσα από δύο σημαντικές κέρυες εκπομπές. Πρωτίστως, θα ήθελα να ευχαριστήσω το ΡΙΚ, συνάμα και να το συγχαρώ για την εξαίρετη δουλειά. Ευχαριστώ όμως για την πρόσκληση που μας στείλατε για να συμμετέχουμε στην πιο μεγάλη επικοινωνιακή ενέργεια που έχει γίνει ποτέ στην Κύπρο. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης για τη συνεργασία το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, το ΚΙΠΕ, το Τμήμα Περιβάλλοντος Ασφαλώς και την FOS Plus Βελγίου. Ο σκοπός της όλης ενέργειας ήταν η προαγωγή συγκεκριμένων συμπεριφορών, όπως είναι το reduce, το reuse, θα προσέθετα και το repair, και κυρίως είναι η προαγωγή νέων συμπεριφορών, όπως με το σύνθημα ουσιαστικά την προσταγή που είναι το rethink. Ζούμε σε έναν κόσμο με ορισμένα χαρακτηριστικά. Βασικό του χαρακτηριστικό αυτού του πραγματικού κόσμου είναι τα ανοιχτά σύνορα, είναι η παγκοσμιοποίηση και αυτός ο ορισμός θέτει αυτόματα και αυτό που για μένα πρέπει να είναι και η απάντηση στο αίτημα, στο πρόβλημα. Παγκοσμιοποιημένα προβλήματα ζητούν παγκοσμιοποιημένες απαντήσεις. Υπερεθνικά προβλήματα θέλουν υπερεθνικές απαντήσεις. Γι' αυτόν τον λόγο ζει εδώ και 60 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί είναι η πιο σύγχρονη απάντηση στα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πλανήτης μας. Τι κάνω λοιπόν, γι' αυτόν και η Κύπρος είναι μέλος, ως κράτος μέλος ακριβώς θέλουμε και πρέπει να θέλουμε τα κράτη-μέλη να συμμετέχουν στις δράσεις αυτές, οι οποίες δίνουν απαντήσεις στα μεγάλα οικουμενικά προβλήματα. Το περιβάλλον δεν μπορεί να το λύσει η Κύπρος μόνη της, ούτε η Ιταλία μόνη της, απαιτούνται ευρύτερες υπερεθνικές συνεργασίες. Τα κράτη-μέλη λοιπόν και η Κύπρος μέσα σε αυτά μπορούν να κάνουν όλα αυτά τα οποία βλέπουμε σήμερα. Τι κάνουμε σήμερα, πολλοί φορείς μαζί, είμαστε παρέα και προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ο ένας παρέχει την ειδική γνώση στον τομέα Green Dot, κυρία Σπανέ, το ΡΙΚ άλλη τεχνογνωσία και το ΚΙΠΕ αναλαμβάνει να κάνει υποστήριξη της επικοινωνιακής πολιτικής αυτού του έργου. Λοιπόν, αυτό που κάναμε σήμερα, που παρουσιάζουμε σήμερα, είναι μια σύγχρονη απάντηση απέναντι σε παλιά εθνικά και υπερεθνικά ζητήματα και ως πρόεδρος του ΔΣ του ΚΙΠΕ νιώθω πραγματικά πολύ υπερήφανος που το ΚΙΠΕ σε αυτήν τη συνέργεια ήταν πολύ πέρα από το άριστο. Θα ακούσετε τους αριθμούς στη συνέχεια και επειδή τους έχω διαβάσει. Όλοι οι στόχοι που τέθηκαν από το ΚΙΒΕ ξεπεράστηκαν, υλοποιήθηκαν πολύ πέραν από το 100%. Και σε αυτόν το σημείο να πω ότι υπό την εποπτεία του Διευθυντή Γιώργου 56 και του Action Leader Γεωργίας Βασιλείου που είναι στην άκρη αριστερά συντονίστρια του έργου στο ΚΙΒΕ, είχαμε αυτόν το εξαιρετικά σημαντικό αποτέλεσμα για την κοινή μας προσπάθεια και για το ΚΙΠΕ ιδιαίτερα. Πρώτα ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πρέπει να πω ότι η συνεργασία μου με το ΡΙΚ που ήταν σε εθελοντική βάση για την εκπομπή ήταν κάτι το οποίο ήταν πραγματικά μεγάλη χαρά για μένα. Ξεκινήσαμε τη συνεργασία, το πρόγραμμα μάλλον, με το να πάρουμε τον Ευρωπαϊκό Κατάλογο Αποβλήτων
Βρήκαμε τα πιο σημαντικά και τα δύσκολα απόβλητα που ήταν προσφέροντα για να ξεκινήσουμε. Και ξεκινήσαμε και κάναμε μια σειρά, νομίζω, από εκπομπές, οι οποίες, όπως έχω αναφέρει και πριν, περιέχουν μέσα πληροφορίες που κάποιος ερευνητής ή οποιοςδήποτε ψάχνει να μάθει περισσότερα για τα απόβλητα μπορεί να μην τις βρει αλλού. Για τούτον τον λόγο, η παράκληση μου ήταν και παραμένει στο Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου να ανεβάσει τη μόνιμα στο YouTube ή κάπου αλλού τις εκπομπές, γιατί είναι πολύ το πληροφοριακό υλικό που έχουν μέσα και έχουν μέσα και κάποια ιστορική σημασία, γιατί, για παράδειγμα, το γεγονός ότι έχουμε καταλήξει να σχεδιάζουμε δύο μονάδες όπως το Πεντάκομο και στη Κόση, είναι να ακούσετε και τους λειτουργούς που τις εξηγούν. Μέσα από τη συνεργασία μας φανήκαν επίσης και τα διάφορα προβλήματα. Να πω ότι, για παράδειγμα, όταν προσπαθήσαμε να κάνουμε τη διαχείριση των αποβλήτων από κατασκευές, εξκαφές και κατεδαφίσεις, είχαμε δυσκολίες και δεν μπορέσαμε να κάνουμε την εκπομπή. Μια ένδειξη των κακών πραγμάτων τα οποία υπάρχουν στη διαχείριση των αποβλήτων. Και υπάρχουν και πολλά άλλα πράγματα τα οποία ο κόσμος μου έβλεπε, πίεζε και ήθελε να κάνουμε. Το σημαντικότερο για μένα ήταν ότι μέσα από την έρευνα, την οποία θα δούμε αργότερα, κυρίως μέσα από την ομιλία του κ. Μαραγκού, προκύπτουν σημαντικά δεδομένα που μας δίνουν ανάλυση των πεποιθήσεων των πολιτών. Γιατί για να μπορέσουμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα στην επικοινωνία, να το επικοινωνήσουμε σωστά και αποτελεσματικά και μετρήσιμα, πρέπει να γνωρίζουμε τις πεποιθήσεις των πολιτών. Αυτή η έρευνα βοήθησε πάρα πολύ το δικό μου γραφείο, γιατί κάνουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις, μικρές και μεγάλες, όσον αφορά τη διαχείριση των αποβλήτων, και αυτή η έρευνα μας βοήθησε πάρα πολύ πώς να προσεγγίζουμε τις ομάδες, τους νέους, πώς να προσεγγίζουμε τις επιχειρήσεις, και είχαμε πολύ θετικά αποτελέσματα. Μείωση, παραχρησιμοποίηση. Γιατί αυτές οι δύο λέξεις ήταν τόσο ευρύ γνωστές? Άρα η πληροφόρηση είναι πολύ σημαντικό στοιχείο στο να εμπεδωθεί στην κοινωνία μια πολιτική και μια πρωτοβουλία. Ειδικά στους νέους και στα παιδιά. Άρα αυτή η έρευνα, και είναι πολύ σημαντικό να δημιουργούνται συνέργειες μεταξύ σημαντικών εταίρων και φορέων, και θέλω συγχαρώ όλους αυτούς τους φορείς που έχουν αναλάβει αυτή την πρωτοβουλία, αξιοποιώντας και ευκαιρίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οικονομικές ευκαιρίες, αλλά και δράσεις. Είναι πολύ σημαντικό πλέον να καταλάβουμε ότι αν θέλουμε να αλλάξουμε πράγματα, αυτό θα γίνει μόνο όταν υπάρχει ολοκληρωμένη πολιτική που αφορά όχι μόνο την πολιτεία αλλά και την κοινωνία, αλλά και τον ιδιωτικό τομέα. Και μόνο έτσι θα είμαστε αποτελεσματικοί. Απ' τη μια, ναι, πρέπει να δημιουργήσουμε μια κουλτούρα σωστή στα παιδιά και στους νέους. Απ' την άλλη, πρέπει, ναι, να δώσουμε όλες τις προσβάσεις στην κοινωνία να εφαρμόσει αυτή την πολιτική. Αλλά και απ' την άλλη, όλοι εμείς, από το κομμάτι το δικό μας, θα πρέπει πλέον να συνεργαστούμε για να φέρουμε το αποτέλεσμα, διότι το νερό που πίνουμε, ο αέρας που αναπνέουμε, έχουν σχέση με την ποιότητα της ζωής μας στο μέλλον, με την υγεία μας. Η υποχρέωση του ΚΙΠΕ ήταν, κατά τη διάρκεια του προγράμματος, η παραγωγή, αρχίζοντας από τον Ιούλιο του 2014, 90 συνεντεύξεων και ρεπορτάζ και η έκδοση 100 ενημερωτικών δελτίων. Από την αρχή του προγράμματος, δηλαδή από το Ιούλιο του 2014 μέχρι τον Ιούλιο του 2017, το ΚΙΠΕ είχε ετοιμάσει και αποστείλει στους συνδρομητές του σύνολο 220 ρεπορτάζ και 76 συνεντεύξεις. Τα στοιχεία αυτά δείχνουν ότι το ΚΙΠΕ κάλυψε το στόχο για ρεπορτάζ κατά 733% και το στόχο για συνεντεύξεις κατά 126%. Στόχος για όλη τη διάρκεια του προγράμματος ήταν επίσης η έκδοση 100 ενημερωτικών δελτίων. Η πρώτη έκδοση έχει ημερομηνία 24 Απριλίου 2015. Το ενημερωτικό δελτίο αποστέλλεται κάθε πρωί σε χιλιάδες της Παρασκευής σε πολλές χιλιάδες αποδέκτες. Εκδίδεται με το ίδιο περιεχόμενο σε τρεις γλώσσες, ελληνικά, αγγλικά και τουρκικά. Μέχρι τις 28 Ιουλίου 2017, το ΚΙΠΕ εξέδωσε 119 τεύχη του newsletter. Μέχρι τη λήξη της παράτασης του προγράμματος θα εκδοθούν ακόμα δύο ενημερωτικά δελτία.